Οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, είμαστε εξοικειωμένοι με τον βασιλικό. Το υπέροχο άρωμά του και η χαρακτηριστική γεύση του γεμίζουν πολλές κουζίνες ανά τον κόσμο. Όμως ο βασιλικός δεν είναι χρήσιμος μόνο στην κουζίνα. Έχει πολλές και καλές θεραπευτικές ιδιότητες και γίνεται χρήση του και στην αρωματοποιία, την σαπονοποιία και σε άλλους τομείς. Είστε στο κανάλι Mea Culpa και σε αυτό το βίντεο θα δείτε χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με αυτό το τόσο γνωστό και αγαπητό στη χώρα μας βότανο. Ο βασιλικός είναι πολυετής πόα ύψους 10 έως 50 εκατοστά. Έχει λογχοειδή, ελλειπτικά, πράσινα φύλλα και λευκά ή ροζ άνθη. Η ανθοφορία γίνεται από τον Ιούλιο έως τον Αύγουστο και η συγκομιδή από τον Μάιο έως τον Σεπτέμβριο. Υπάρχουν πολλές ποικιλίες ανάλογα με το μέγεθος των φύλων του, όπως π.χ. ο πλατήφυλλος, ο μικρόφυλλος, ο μελανόφυλλος, ο σγουρός, ο αθάνατος κτλ. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Ocimum basilicum. Η ελληνική ονομασία όκιμο το βασιλικό. Όσο για τις κοινές ονομασίες είναι βασιλικός, βασιλίτσα, βασιλίτσα. Και αν κάποιος ξέρει κάποια άλλη ονομασία, ας μας το πει να το μάθουμε. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι αιθέριο έλαιο που περιέχει εστραγόλι, λινεόλι, καμφορά, ευγενόλι, λιναλόλι και πινένιο. Άλλη δραστική ουσία είναι οι τανίνες που περιέχονται στα φύλλα του φυτού. Μέρη του φυτού με δραστικές ουσίες είναι τα άνθη και τα φύλλα. Αυτό το βότανο είναι τονωτικό σε ασθένειες των νεύρων και σε πνευματική υπερκόπωση. Είναι σπασμολυτικό σε άγχος, νευρικές αϊπνίες, ζαλάδες, σε βήχα του κοκκίτη, σε κακή χώνευση ή δυσκολιότητα, γαστρικούς σπασμούς, γαστρίτιδα, τάση για εμετό και εντερικές διαταραχές. Θεωρείται μάλιστα και αντισηπτικό των εντέρων, ενώ όταν χρησιμοποιείται στα φαγητά ανοίγει την όρεξη. Διουρητικό σε ψαμίαση, δυσουρία και σε ουρική επίσχεση. Άλλες ιδιότητες: αντισηπτικό, εμειναγωγικό και αντιμετεωριστικό. Ο βασιλικός χρησιμοποιείται περισσότερο για ζαλάδες, σπασμούς, ατονία, δυσκολιότητα, γαστρίτιδα, εντερικές διαταραχές, αδύνατη μνήμη, μελαγχολία. Επίσης σε επιληψία, παράλυση, αρθριτικά και διαγείρει την παραγωγή και έκρηση του γάλακτος στις λεχόνες. Ένα φλιτζάνι με ρόφημα από βασιλικό κάθε βράδυ κάνει καλό σε όσους έχουν αδύνατη μνήμη, μελαγχολία ή νευρικούς πονοκεφάλους. Στη λαϊκή παράδοση λέγεται πως ο αχνός από βρασμένο βασιλικό γιατρεύει τους πόνους στα αυτιά. Θα χρειαστούν 2 με 3 αχνίσματα. Όταν βράσει το νερό, το κατεβάζετε από τη φωτιά και τότε βάζετε το πονεμένο αυτί στον αχνό. Μετά όμως θα πρέπει να ξαπλώσει και να σκεπαστεί καλά για να μην πάθει ψήξη. Ο Άγγλος βοτανολόγος Nicholas Culpeper λέει ότι τα πολτοποιημένα φύλλα του βασιλικού μπαίνουν πάνω στις πληγές από δαγκώματα σφίκας, σκορπιού κτλ. Και τραβούν το δηλητήριο. Τρίψτε νοπά φύλλα βασιλικού σε σημεία που σας έχουν δαγκώσει έντομα για να μειώσετε τη φαγούρα και τη φλεγμονή. Συνδυάστε νοπά φύλλα βασιλικού με λεόνουρο, φτιάξτε έγχημα και πιείτε το αμέσως μετά τη γέννα για να προλάβετε την κατακράτηση του πλακούντα. Για να φτιάξετε το έγχημα υπάρχει στο κανάλι σχετικό βίντεο με οδηγίες και ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Συνδυάστε φύλλα βασιλικού με μπετόνικα και σκουτελάρια
και φτιάξτε βάμα για νευρικές καταστάσεις. Για να φτιάξετε το βάμα υπάρχει στο κανάλι σχετικό βίντεο με οδηγίες και ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Φτιάξτε βάμα με ελένιο και ύσσωπο για το βήχα και την βροχίτιδα. Φτιάξτε χυμό με φύλλα βασιλικού, προσθέστε ίση ποσότητα μελιού και χρησιμοποιήστε τον για την τριχοφυτεία και τον κνισμό κάνοντας πλύση. Για το κρυολόγημα φτιάξτε χυμό αναμειγνύοντας φύλλα βασιλικού με αφέψιμα από κανέλα και μοσχοκάρφι. Για να φτιάξετε το αφέψιμα υπάρχει στο κανάλι σχετικό βίντεο με οδηγίες και ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Φτιάξτε σιρόπι για το βήχα συνδυάζοντας χυμό από φύλλα βασιλικού με ίση ποσότητα μελιού. Για το κρύωμα του κεφαλιού χύστε βραστό νερό σε φύλλα βασιλικού και εισπνεύστε τον ατμό. Προσθέστε 5 έως 10 σταγόνες αιθέριο έλαιο βασιλικού στο νερό του μπάνιου. Θα κάνει καλό αν υποφέρετε από νευρική εξάντληση, πνευματική κόπωση, μελαγχολία ή φόβο. Αν υποφέρετε από άσθμα ή βροχίτιδα, διαλύστε 5 σταγόνες αιθέριου ελαίου σε 10 ml αμυγδαλέλαιο ή ηλιέλαιο και κάντε εντριβή στο στήθος. Κάντε μασάζ με αραιωμένο αιθέριο έλαιο βασιλικού αν νιώθετε νευρική αδιαθεσία ή για να αποθήσετε έντομα και να γλιτώσετε από το τσίμπημά τους. Φτιάξτε ένα χωνευτικό αφέψιμα με ένα κουταλάκι φύλλα βασιλικού σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό. Πίνετε ένα φλιτζάνι μετά από κάθε γεύμα. Για να έχει όμως αποτέλεσμα θα πρέπει να το πίνετε γουλιά-γουλιά, κρατώντας την κάθε γουλιά για λίγο στο στόμα. Φτιάξτε έγχυμα σε νερό που βράζει πάνω σε κλόνους ξερού βασιλικού σε αναλογία ένα κουταλάκι για κάθε φλιτζάνι. Κλείνετε το καπάκι του δοχείου και τα αφήνετε από 5 λεπτά μέχρι 1/4 για να βγουν όλες οι δραστικές ουσίες. Το πίνετε ζεστό και μπορείτε να το συνδυάσετε με ματζουράνα και τίλιο. Αν θα το πιείτε για βήχα, γλυκάνετε τον με μέλι. Δείτε τώρα 2 γιατροσόφια για τον πόνο στο αυτί. Ο βασιλικός βοηθά στη μείωση της φλεγμονής και σταματά τον πόνο. Βγάλτε το χυμό από μερικά φρέσκα φύλλα βασιλικού. Στη συνέχεια, βρέξτε το περίγραμμα του αυτιού σας με αυτόν τον χυμό, χωρίς να τον εισάγετε μέσα στο αυτί. Εναλλακτικά, μπορείτε να αναμίξετε μερικές σταγόνες αιθέριο έλαιο βασιλικού με ίση ποσότητα ελαίου καρύδας. Μουλιάστε ένα βαμβάκι στο μείγμα και στη συνέχεια σκουπίστε απαλά το εσωτερικό του αυτιού και πίσω από το αυτί. Επαναλαμβάνετε 2 φορές την ημέρα. Μην χρησιμοποιείτε το αιθέριο έλαιο εξωτερικά ή εσωτερικά κατά την εγκυμοσύνη. Η καθημερινή χρήση ροφήματος βασιλικού μπορεί να φέρει λίθαργο. Λένε μάλιστα πως οι γίδες, ενώ τρώνε όλα τα χορταρικά και τα φύλλα των δέντρων, ποτέ δεν τρώνε τον βασιλικό. Ο βασιλικός κατάγεται από την Ινδία, όπου ήταν ιερό φυτό αφιερωμένο στους θεούς Κρίσνα και Βισνού. Ωστόσο, από την αρχαιότητα μεταφέρθηκε στην Ευρώπη, όπου έγινε πολύ δημοφιλής στην λεκάνη της Μεσογείου. Στην Ελλάδα το έφερε ο Μέγας Αλέξανδρος, όταν από την εκστρατεία του στις Ινδίες, μεταξύ των άλλων, έφερε και το του βασιλέως φυτό. Ο Μέγας Αλέξανδρος εντυπωσιάστηκε και ο στρατός του τον μετέφερε στην Ευρώπη. Οι αρχαίοι Έλληνες δεν εκτιμούσαν το φυτό, καθώς πίστευαν ότι οι σκορπιοί προτιμούσαν να φωλιάζουν κάτω από τις γλάστρες του και ότι η έντονη μυρωδιά του ήταν είδος κατάρας. Τον θεωρούσαν λοιπόν σημάδι θανάτου. Αντίθετα οι Ρωμαίοι το θεωρούσαν ερωτικό φίλτρο, σημάδι αγάπης και φυλακτό. Οι Αιγύπτιοι τον χρησιμοποιούσαν μαζί με άλλα φυτά στις ταριχεύσεις και οι Γαλάτες το χρησιμοποιούσαν σε τελετές εξαγνισμού μαζί με νερό πηγές. Πιθανόν από εκεί να κρατάει τις ρίζες του και το χριστιανικό έθιμο του αγιασμού με τον βασιλικό.
Οι νεοέλληνες, αντίθετα με τους προγόνους τους, εκτιμούν το φυτό και πιστεύουν ότι αποθεί τα κουνούπια. Είναι βέβαιο όμως ότι οι Έλληνες τον γνώριζαν πολύ πριν από την εκστρατεία του Αλέξανδρου και τον αναφέρουν προγενέστεροι του ποιητές. Η ελληνική λαϊκή παράδοση συνδέει το φυτό με την Αγία Ελένη. Όταν πήγε στην Παλαιστίνη αναζητώντας το Σταυρό του Χριστού, είδε ένα θάμνο που μοσχομύριζε και το θεώρησε θεϊκό σημάδι. Έσκαψε κάτω από τη ρίζα του και βρήκε τον Σταυρό, το πιο ιερό σύμβολο του χριστιανικού κόσμου. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.